Τι να μπερδευτούν και να νομίζουν ότι είναι και αυτοί ζόμπι. Άμα το πάμε έτσι, να βγει και ο Spider-Man. Έχουν βγάλει βίντεο που έχουν γίνει ζόμπι. Έχουν βγάλει βίντεο. Ο Θες έγινε ζόμπι. Ο Ραφαέλ έγινε ζόμπι. Έχουν βγάλει βίντεο. Οπότε πήγαινε δες στο κανάλι τους και δες στα πάνω. Όχι στα παραπάνω. Στα πρώτα τελευταία δεν ξέρω τώρα τι είναι. Που στο καλό είναι. Αλλά έχουν βγάλει που πρώτα έγινε ο Στάς, μετά έγινε ο Ραφάριο, μετά έγινε ο Ντιμόν, μετά έγινε ο Τριτσιάς. Θα γίνουν όλοι ζώδε, να κάνουμε.